παίρνει εκείνη όλα τα καλά πράγματα? Δεν παίρνει όλα τα καλά πράγματα, απλώς παίρνει... Το μεγάλο δωμάτιο, πες το. Ω, Μιτσί! Τι τέλειο δωμάτιο! Εντάξει, ωραία. Χαριτωμένο, πιασάρικο. Αυτό είναι το δωμάτιό σου? Ναι. Σοβαρά τώρα, είσαι και τάβλετ? Εσύ έχεις λάπτοπ. Το λάπτοπ του παππού. Μια χαρά είναι το λάπτοπ του παππού. Σε μισό. Alright, need a little sweetness in my life. You sugar, yes please. Won't you come and put it down on me? Hey, my broken pieces, you pick them up. Αχ, σ' αγαπάω πάρα πολύ, Σεντζάκο μου. Κι εγώ σ' αγαπάω πάρα πολύ, μωρό μου. Όχι, έρχεται η αδερφή μου. Πρέπει να σε κλείσω. Αδερφή σου? Ναι, η αδερφή μου. Α, καλά, δεν πειράζει. Η Βανέσα. Ναι, Νομίζω ναι, την έχεις γνωρίσει. Ναι, κατάλαβα. Τέλος πάντων, σε κλείνω, αφού είναι έτσι. Γεια, σ' αγαπάω πάρα πολύ, μωρό μου. Πολύ Κι αγάπη εγώ μου, σ' πάρα αγαπάω. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Μουα! πολύ. Αγάπη μου. Τι γίνεται εδώ? Τι να γίνεται. Με το αγόρι μου. Τα έχουμε ένα χρόνο. Κι εγώ που ήμουνα, γιατί δεν μου το είπες ποτέ? Και ήταν τόσο κούκλος με τα ωραία του ξανθιά, τα μαλάκια και τα γαλανά ματάκια. Όνειρο. Βασικά δεν σου δίνω αναφορά για τα προσωπικά μου. Πάω στο δωματιό μου, γεια. Δεν το πιστεύω ότι η μάνα σου τα έχει με το Sage. Αν είναι δυνατόν. Και αυτό τι δουλειά έχει με εκείνον? Είναι μεγαλύτερός της. Δηλαδή... Μια σου και θα τους χωρίζω. Δεν θα περάσει έτσι. Εμένα με λένε Βανέσα. Θα της καταστρέψω τη ζωή της τρίγκλας. Θα την πιάσω στα χέρια μου. Βράδιασε κιόλας. Ναι. Είναι η Λάνα εκεί? Ποιος είναι? Είμαι η Βανέσα. Θέλω μια μικρή εξυπηρέτηση από το αφεντικό σου. Εγώ είμαι το αφεντικό. Εσύ είσαι η Λάνα? Το αφεντικό δεν είναι η Λάνα. Η Λάνα είναι μία απλά υπάλληλος. Ωραία. Τότε θέλω μια απλή εξυπηρέτηση από την υπάλληλά σου. Ποια από όλες? Τη Λάνα. Λάνα! Ναι. Σε θέλουμε στο τηλέφωνο. Ναι. Η Λάνα. Η Λάνα. Θα ήθελα μια μικρή χάρη από σένα. Ναι. Μπορούμε να βρεθούμε αύριο στις 11? Πού? Στο Times Square. Τι ώρα? 11 είπαμε. Οκ. Θα προσπαθήσω να είμαι εκεί. Α, να σου πω. Άμα έρθω και 11:30, μη με παρεξηγήσεις. Ναι. Γεια. Γεια. Ναι. Και αυτό που πραγματικά θέλω να κάνω είναι... Ναι. Αυτό θα είχε πλάκα. Πολύ πλάκα. Hello, εδώ είναι το δωμάτιό σου. Δηλαδή, λίγο πιο δίπλα, αλλά το ίδιο είναι. Πού πας? Πρέπει να μου πεις κι άλλα. Εσύ? Στο είπα εγώ. Δεν το πιστεύω ότι η Μάντισον τα έχει με το
Δεν το πιστεύω. Το Sage. Γελάς, γελάς. Η μοίρα γελάει μπροστά στα μούτρα μου. Αυτό. Το χέρι, πάρτα. Υπάρχει τέτοιο πράγμα στην πόλη μας. Φυσικά και υπάρχει, πού ζεις? Α, ναι. Θα πάρω GPS. Ωραία, χαίρομαι. Τι ώρα? 11. 11. Ναι. 11.